Φίλοι και φίλες, Alex Harleys, Two Wheel Brothers, πάλι εδώ, άλλη μια παρουσίαση ενός πολύ ιδιαίτερου μοντέλου Harley Davidson. Harley Davidson Buell, η μεγάλη συνεργασία που ξεκίνησε το 2000 της Buell και της Harley Davidson με ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα πολλών διαφορετικών μοντέλων. Να τα θυμηθούμε λιγάκι. Είναι το BX900, το BX1200, είναι, μετά έρχεται το Buell με τον φοβερό 1250 Rotax κινητήρα με τα 140 άλογα και βέβαια έχουμε και αυτό το απίστευτο μηχανάκι, αυτό το απίστευτο μοντέλο της Buell σε συνεργασία πάντα με τη Harley Davidson, το Ulysses. Για μένα, προσωπική μου άποψη, είναι το μηχανάκι που κάνει για τα πάντα. Είναι το μηχανάκι που είναι λες και κατασκευάστηκε για την Ελλάδα. Είναι ένα μηχανάκι μπρουτάλ, τραχή, πολύ δυνατό, πολύ γρήγορο, με πολύ κοντές σχέσεις και πάρα πολύ μεγάλη ροπή. Είναι ένα μηχανάκι, ένα πάντρεμα ενός street fight με ενός on-off. Ένα Harley καταπληκτικό με 110 άλογα στον τροχό, με 1200 κυβικά, με upside down μπροστινό και με εξαπίστονο μπροστά φρένο, με αυτόν τον ιδιαίτερο δίσκο που είναι σχεδόν όση είναι η ζάντα του. Ένα μηχανάκι λοιπόν Unitrack. Η δικιά μου η άποψη είναι 70% δρόμου, 30% χώμα. Είναι ο προτεργάτης, ας πούμε, του Παναμέρικα που έχουμε δείξει σε άλλο βίντεό μας. Εγώ προσωπικά νομίζω ότι για έναν Έλληνα οδηγό που θέλει λίγο τουρισμό, λίγο Σαββατοκύριακο να ξεφύγει, να βγει λίγο στην Ύπαιθρο, να κάνει κάποια χιλιόμετρα, αλλά και συνάμα την επιστροφή Κυριακή βράδυ να παίξει λίγο στα φανάρια της Αθήνας, είναι ένα μηχανάκι όνειρο. Ένα πολύ γρήγορο μηχανάκι, πολύ παιχνιδιάρικο, με καταπληκτικά φρένα και ανάρτηση. Πολύ ιδιαίτερο μηχανάκι λοιπόν, είναι από τη συνεργασία Buell Harley Davidson από το 2000 μέχρι το 2010 που κράτησε αυτή η συνεργασία. Θα συνεχίσουμε να βλέπουμε την Buell, ανεξάρτητη πλέον, με την RSD, μια καινούργια συνεργασία, με τη Roland Sun που λέμε εμείς, οι άνθρωποι της Harley Davidson, μια πολύ καινούργια συνεργασία που μας επιφυλάσσει πολλές εκπλήξεις όσον αφορά τα club style μηχανάκια. Το 2025 η Buell θα μας παρουσιάσει το καινούριο club style Buell, το οποίο θα είναι στα 170 άλογα. Για τους λάτρες λοιπόν των club style, άμα είσαστε στη φάση να κατασκευάσετε, να καστομάρετε, να πάρετε ένα club style μηχανάκι, περιμένετε λίγο να δούμε τις Buell, τα 170 άλογα στο club style που μας ετοιμάζει το 2025. Φίλοι και φίλες, Ulysses, ένα μηχανάκι λες και έχει κατασκευαστεί για την Ελλάδα και τον Έλληνα μοτοσυκλετιστή. Alex Harley από την Two Wheel Brothers, Ulysses, απολαύστε το. Ένα λεπτό. YouTube, follow και θα τα λέμε συνέχεια. Γεια χαρά.